Εσύ μπορείς να ξεχωρίσεις. Ποιο είναι με βρώμη? Αυτή είναι με βρώμη. Πάμε να φτιάξουμε μαζί ένα υπέροχο comfort food. Μπιφτέκι κοτόπουλο κλασικό, αλλά μπιφτέκι κοτόπουλο και με βρώμη. Δύο επιλογές. Αντί για φρυγανιά θα χρησιμοποιήσουμε ψωμί του τόστου, το οποίο θα το στείλουμε μία βολτούλα μέσα στο blender, και αντί για γάλα εγώ πάντα χρησιμοποιώ γιαούρτι. Είναι η μυστική συνταγή της πεπεράς μου. Από και πάμε να τα χτυπήσουμε, να τα πολτοποιήσουμε. Όπως πολύ καλά είδατε, έχω δεύτερο μπολ με κύμα. Το δεύτερο θα το κάνουμε με βρώμη. Βρώμη, λίγο νερό, γιαούρτι, πάλι αυγό. Χτυπάμε το κρεμμύδι, την ντομάτα και λίγο σκόρδο, εννοείται για ανατολίτικη γεύση, και μοιράζουμε τα υλικά σε δύο ξεχωριστά μπολάκια. Στο ένα έχουμε το ψωμί και στο άλλο έχουμε τη βρώμη. Αλάτι, λίγη ζάχαρη, πιπέρι και λάδι. Μπορείτε να προσθέσετε οποιοδήποτε άλλο μυρωδικό, πάνω θα σας γράψω μια λίστα. Αφήστε το κιμά λίγη ώρα να ηρεμήσει για να μπορέσει να πήξει λίγο καλύτερα. Δεν χρειάζεται να λερώσουμε χεράκια για να τα πλάσουμε. Δείτε τι όμορφο που βγαίνει με το κουταλάκι. Τσαφ! Σε ένα αντικολλητικό τηγάνι και γεια σας. Τηγανίζονται ωραία και όμορφα, έχει μυρίσει όλη η κουζίνα, έχει μυρίσει το ρούχο μου, τα μαλλιά μου, τα πάντα. Επιπλέον tips για το πώς θα καταψύξετε το υπόλοιπο μπιφτέκι που περίσσεψε. Λαδόκολλα, κατάψυξη και το ξεπαγώνετε ανά πάσα στιγμή. Κάνε like και εγγραφή στο κανάλι εάν σου άρεσε το βίντεο και θα τα πούμε σε μια επόμενη συνταγή.